Η Sony ανακοίνωσε ότι λανσάρει μια πιο ισχυρή και πολύ πιο ακριβή έκδοση της κονσόλας PlayStation 5, η οποία λέγεται PS5 Pro. Σύμφωνα με τη Sony, το νέο PS5 Pro είναι η πιο προηγμένη και καινοτόμα κονσόλα μέχρι σήμερα. Η κονσόλα έρχεται με αναβαθμισμένη GPU, με 67% περισσότερα compute units από την τρέχουσα κονσόλα PS5 και 28% ταχύτερη μνήμη. Συνολικά, αυτό επιτρέπει έως και 45% ταχύτερο rendering για το παιχνίδι. Επιπλέον, η εταιρεία φέρνει το PlayStation Spectral Super Resolution, μια αναβάθμιση που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη και παρέχει εξαιρετική ευκρίνεια και λεπτομέρειες στις εικόνες. Μια άλλη σημαντική βελτίωση σχετίζεται με το πιο ισχυρό Ray Tracing, όπου οι ακτίνες εκπέμπονται με διπλάσιες και μερικές φορές τριπλάσιες ταχύτητες σε σχέση με το τρέχον PS5. Η εταιρεία λέει ότι το νέο PS5 Pro παρέχει εκπληκτικά γραφικά με υψηλά frame rates και φέρνει το PS5 Pro Game Boost, το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί σε περισσότερα από 8.000 συμβατά παιχνίδια PS4 με δυνατότητα αναπαραγωγής στο PS5 Pro. Αυτή η δυνατότητα μπορεί να σταθεροποιήσει ή να βελτιώσει την απόδοση των υποστηριζόμενων παιχνιδιών PS4 και PS5. Το PS5 Pro θα κυκλοφορήσει επίσης με την τελευταία ασύρματη τεχνολογία το Wi-Fi 7 σε περιοχές που υποστηρίζουν αυτό το πρότυπο. Πολλά δημοφιλή παιχνίδια θα λάβουν δωρεάν ενημερώσεις λογισμικού, ώστε να μπορούν οι παίκτες να υποφεληθούν από τις δυνατότητες του PS5 Pro. Αυτά τα παιχνίδια μπορούν να αναγνωριστούν με μια ετικέτα PS5 Pro Enhanced στον τίτλο τους. Μερικά από αυτά είναι τα Alan Wake 2, Assassin's Creed, Shadows, Demon's Souls, Final Fantasy 7 Rebirth, Gran Turismo 7, Hogwarts Legacy και πολλά άλλα. Όσον αφορά στην εμφάνιση της νέας κονσόλας, το PS5 Pro μοιάζει αρκετά με το τρέχον PS5 σε μέγεθος και σχέδιο. Οι παίκτες μπορούν να προσθέσουν Ultra HD Blu-ray Disc Drive ή να ανταλλάξουν καλύματα κονσόλας όταν γίνουν διαθέσιμα. Η κονσόλα είναι συμβατή με τα αξεσουάρ PS5 συμπεριλαμβανομένων των PlayStation VR 2, PlayStation Portal, DualSense Edge, Access Controller, Pulse Elite και Pulse Explore. Η κονσόλα PS5 Pro θα είναι διαθέσιμη τις γιορτές στην τιμή των 799,99 ευρώ. Θα περιλαμβάνει έναν SSD 2 TB, ένα ασύρματο χειριστήριο DualSense και ένα αντίγραφο του Astros Playroom προεγκατεστημένο σε κάθε αγορά. Το PS5 Pro θα κυκλοφορήσει στις 7 Νοεμβρίου και θα είναι διαθέσιμο στα καταστήματα λιανικής και στο site της εταιρείας. Με το PlayStation 5 Pro, η Sony υπόσχεται εκπληκτικά γραφικά, βελτιωμένη απόδοση και μια καθηλωτική εμπειρία παιχνιδιού.